Όχι, ικανοποιήθηκα πλήρως από την απάντηση. Κύριος Κοραντής. Δεν υπάρχει άλλος από ό,τι ξέρω για ερωτήσεις. Ωραία. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Κύριε Πρόεδρε, εγώ ήθελα να σας κάνω δύο ερωτήσεις. Η πρώτη αφορά την ταυτοποίηση ανώνυμων χρηστών καρτοκινητής τηλεφωνίας. Η έκθεσή σας είναι μάλλον λακωνική εν προκειμένου. Θα ήθελα συνεπώς να ξέρω, ένα χρόνο μετά από την 30 Ιουλίου του 2010, οπότε υποτίθεται ότι έπρεπε να έχουν ταυτοποιηθεί, ονομαστικοποιηθεί όλες οι ανώνυμες συνδέσεις. Πρώτον, πόσες ήταν οι ανώνυμες συνδέσεις, πόσα εκατομμύρια όταν ψηφίστηκε ο νόμος το 2009 και συνεπώς έπρεπε να ταυτοποιηθούν τον Ιούλιο του 2010. Πόσες έχουν πράγματι ταυτοποιηθεί ανά εταιρεία, πόσες παραμένουν, τι έχουν αποδώσει οι έλεγχοί σας, υποδείξεις, συστάσεις σας, ενδεχομένως μέτρα κατασταλτικά που έχετε λάβει εναντίον των ενδιαφερομένων εταιριών και ποιες είναι αυτές. Άλλωστε δεν είναι και πολλές. Δεύτερη ερώτηση αφορά εν μέρη ένα θέμα το οποίο ήδη θίξατε, την ποιότητα της κινητής τηλεφωνίας. Μου περιέρχονται, αλλά όπως άλλωστε και σε άλλους συναδέλφους και γράφονται και στον τύπο, καταγγελίες, διαμαρτυρίες χρηστών περί απρόοπτων, παραδείγματος χάρη, διακοπών της επικοινωνίας τους από κινητό σε κινητό, ενίοτε από κινητό προς σταθερό, ύστερα από μερικά δευτερόλεπτα, χωρίς να υπάρχει πρόβλημα μπαταρίας ή ιδιαίτερα τοποθεσίας που να δυσκολεύει την επικοινωνία, με αποτέλεσμα να χρεώνεται ο καλόν με ένα συγκεκριμένο τέλος, να υποχρεούται να επαναλάβει και μία και δύο και τρεις φορές την κλήση, προκειμένου να επιτύχει μία ανθρώπινη επικοινωνία. Συνεπώς, παρά τα περί του αντιθέτους διακηρυσσόμενα από τους παρόχους κινητής τηλεφωνίας περί υψηλού επίπεδου παροχής υπηρεσιών σε σχέση με τις υπόλοιπες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, εκεί μάλλον υπάρχει ένα πρόβλημα. Έχετε παρέμβει επί του συγκεκριμένου αυτού θέματος? Εάν ναι, τι έχουν αποδώσει οι παρεμβάσεις σας? Ευχαριστώ. Μάλιστα. Σε ό,τι αφορά το πρώτο ερώτημά σας, ο νόμος περί ταυτοποίησης χρηστών κινητής τηλεφωνίας είχε ως αποτέλεσμα η διείσδυση η οποία με βάση τις στατιστικές των εταιριών κινητής τηλεφωνίας ανερχόταν στο 136% περίπου του πληθυσμού, να έχει μειωθεί μετά την εφαρμογή του νόμου περί ταυτοποίησης περίπου στο 118%, αν δεν κάνω λάθος. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα το επιπλέον 20 περίπου του συνολικού αριθμού των χρηστών. Αρχικά ήταν περίπου 13 εκατομμύρια χρήστες, άρα υποθέτω ότι 20% γύρω στα 2.600.000 συνδέσεις βάσει του νόμου δεν μπορούν να λειτουργούν, γιατί ο νόμος, όπως ξέρετε, προέβλεπε μια καταληκτική ημερομηνία που ήταν ο Ιούνιος του 2010, δίνοντας ένα περιθώριο ενός περαιτέρω μηνός, τέλος Ιουλίου του 2010, για να απενεργοποιηθούν αυτές οι συνδέσεις. Είναι γεγονός ότι όσοι δεν ταυτοποιήθηκαν, δεν λειτουργούν οι συνδέσεις τους. Ο αριθμός τώρα των στοιχείων ανά εταιρεία, σας λέω το συνολικό ποσό, μπορώ να υποθέσω ότι θα είναι αναλογικός των μεριδίων αγοράς που έχουν οι εταιρείες, δηλαδή 48 περίπου για την Κοσμοτέ της 100, 34 για τη Vodafone, 23 για τη Wind. Στατιστικά στοιχεία όμως μπορώ να σας δώσω σε δεύτερο χρόνο, αν επιθυμείτε. Με συγχωρείτε με την άδεια σας, και Πρόεδρε, για να καταλάβω καλά. Μου λέτε ότι όλες οι ανώνυμες συνδέσεις έχουν ταυτοποιηθεί? Το κατάλαβα σωστά? Ο νόμος προέβλεπε ότι το καθεστώς της χρήσης ανώνυμων καρτοκινητών, το οποίο περιλάμβανε τη δυνατότητα να πάει κάποιος, ας πούμε, σε ένα σούπερ μάρκετ και να δώσει κάποιες κάρτες SIM, ούτως ώστε να μπορεί ο χρήστης να βάζει την κάρτα SIM που κάποιος του έδωσε με ένα χρόνο ομιλίας €1 για διαφημιστικούς λόγους, να μπορεί να χρησιμοποιεί το κινητό του τηλέφωνο βάσει αυτής της κάρτας και στη συνέχεια να την πετάει. Να βάζει μια δεύτερη κάρτα και ούτω καθεξής. Γι' αυτό το ποσοστό διείσδυσης στην κινητή τηλεφωνία ήταν πλασματικό. Ήταν 136 περίπου της 100. Ο νόμος έλεγε, το οποίο εφαρμόστηκε, ότι αν μέχρι τέλος
Ιουνίου παρελθόντος έτους δεν έχουν ταυτοποιηθεί οι χρήστες, είτε οι υπάρχοντες χρήστες είτε οι καινούργιοι χρήστες, οι οποίοι πρακτικά δεν είχαν τη δυνατότητα να αγοράζουν ένα κινητό ή μια κάρτα SIM παρά μόνο στην μαύρη αγορά, στη δευτερογενή αγορά, τότε οι χρήστες αυτές θα απενεργοποιούνταν ένα χρόνο μετά. Κατά συνέπεια, το 20% της συνολικής συνδρομητικής βάσης κοπήκανε. Υπάρχει... Και πάλι, αν καταλαβαίνω καλά, σήμερα, επειδή επανέρχομαι ότι έχω συγκεκριμένα παραδείγματα υπόψη μου, γι' αυτό και επιμένω, πρέπει να συμπεράνω συνεπώς ότι οι χρήστες ανωνύμων συνδέσεων είτε χρησιμοποιούν κάρτες στη μαύρη αγορά, της μαύρης αγοράς, είτε ανώνυμες συνδέσεις εισαγόμενες παρανόμως κατά πάσα πιθανότητα ή εν πάση περιπτώσει ελεύθερα, αν πρόκειται περί ευρωπαϊκής αγοράς, από τις υπόλοιπες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αλλά εκείνες οι οποίες έχουν διατεθεί στην Ελλάδα από τους παρόχους έχουν όλες ταυτοποιηθεί. Σωστά. Με βάση τις νομικές τους υποχρεώσεις και με βάση τα στοιχεία που εμείς διαθέτουμε, είναι υποχρέωση των παρόχων να προβούν σε αυτή τη διαδικασία. Οι πάροχοι δηλαδή δεν επιτρέπεται να πουλάνε ανώνυμες συνδέσεις, παρά μόνο συνδέσεις έναντι, αν θέλετε, αντιγράφου κάποιου επίσημου στοιχείου. Το ξέρω ποιες είναι οι υποχρεώσεις των παρόχων. Η ερώτησή μου είναι, έχουν εφαρμόσει την υποχρέωση αυτή, ναι ή όχι? Ναι, εκείνο το οποίο αυτές οι κάρτες τις οποίες αναφέρεστε